Γεια σας, είμαι η Ράνια από Ραλού Vintage. Σε ένα ερώτημα θα απαντήσω σήμερα που απασχολεί πολλούς. Χρειάζεται τρίψιμο το έπιπλο όταν θέλω να το βάψω με χρώμα κυμολίας? Και πόσο τρίψιμο, πώς θα το τρίψω? Για αυτό το ερώτημα θα σας δώσω τις δικές μου συμβουλές σε αυτό το βίντεο. Έχω αυτό το τραπεζάκι που μου το έφεραν να το ανανεώσω και φυσικά θα έπρεπε να το τρίψω. Όταν λοιπόν παίρνουμε ένα έπιπλο στα χέρια μας να το αλλάξουμε και να το μεταποιήσουμε, το ότι θα το τρίψουμε είναι δεδομένο. Χρειάζεται οπωσδήποτε τρίψιμο. Τώρα, το τρίψιμο που θα κάνουμε εξαρτάται από κάποιους παράγοντες. Αν είναι ένα έπιπλο που έχουμε στο σπίτι μας και θέλουμε να το ανανεώσουμε, τότε το τρίψιμο θα είναι ένα ελαφρύ τρίψιμο με ένα σφουγγαράκι λίανσης. Αν όμως αυτό το έπιπλο είναι ένα παλιό έπιπλο, τότε ίσως χρειαστεί να τρίψουμε πιο δυνατά με το τριβείο. Αυτό το τραπεζάκι, όπως βλέπετε και στις φωτογραφίες, επάνω του έχει πολύ βερνίκι και όχι μόνο το βερνίκι το δικό του που είχε εξ αρχής, αλλά και βερνίκι που πέρασαν για να το ανανεώσουν, να το λουστράρουν. Όμως αυτά τα βερνίκια έχουν δημιουργήσει πάρα πολλές σταγόνες, βουναλάκια και γενικά η επιφάνεια έχει γίνει πολύ δύσκολη. Θα μπορούσα να πιάσω το σφουγγαράκι λίανσης ή ένα γυαλόχαρτο, λίγο πιο σκληρό, και να αρχίσω να τρίβω. Το να το τρίψεις όμως με το χέρι θα ήταν πολύ πιο ζώρικο. Θα κουραζόταν πολύ τα χέρια και δεν ξέρουμε αν το αποτέλεσμα που θα είχαμε μετά το τρίψιμο θα ήταν αυτό που χρειάζεται για να κάνουμε ένα καλό πέρασμα με χρώμα κυμολίας. Αποφάσισα λοιπόν να το τρίψω με το τριβείο. Η διαδικασία ήταν πολύ πιο εύκολη από ό,τι με το χέρι και το έφερα στο φυσικό του χρώμα, στη φυσική του κατάσταση. Το καθάρισα τώρα και τώρα είναι πολύ πιο εύκολο να το βάψω, όχι μόνο στη διαδικασία του βαψίματος, αλλά και σίγουρα το αποτέλεσμά μου θα είναι πολύ πιο ωραίο και θα έχει μεγαλύτερη διάρκεια. Τώρα, το επόμενο ερώτημα είναι αν το αστάρι, όπως το ξέρουμε, είναι απαραίτητο. Όχι, δεν είναι απαραίτητο. Εννοώ, δεν είναι απαραίτητο όταν βάφουμε με χρώμα κυμολίας. Και αυτό πάλι θα το επιλέξουμε ανάλογα με το έπιπλο που έχουμε στα χέρια μας. Στο δικό μου έπιπλο επέλεξα να χρησιμοποιήσω το αστάρι, γιατί είναι ένα παλιό τραπεζάκι, το οποίο παρότι το καθάρισα, το έτριψα, το έφερα στη φυσική του κατάσταση, εξακολουθεί να μου μυρίζει η παλαιότητα. Και επειδή δεν ξέρω πώς θα συμπεριφερθεί, γι' αυτό αποφάσισα να χρησιμοποιήσω το Stain Blocker, το ειδικό δεσμευτικό αστάρι που προστατεύει το έπιπλο, προστατεύει μάλλον το χρώμα που θα βάλω, ώστε να μην πετάξει κιτρινίλες ή κάποιες σκιές που μπορεί να βγάλει. Αν φαίνεται, δεν ξέρω, ήδη με το που έβαλα το αστάρι, αυτό άρχισε να χρωματίζεται, που σημαίνει ότι καλά κάναμε και βάλαμε εδώ το Stain Blocker. Θα μας προστατεύσει το χρώμα που θα βάλουμε από πάνω, ώστε να μην βγουν οι κιτρινίλες που ήδη βλέπω που βγαίνουν στο αστάρι. Το Stain Blocker στεγνώνει γρήγορα. Ήδη αν το ακουμπήσω στα πόδια, έχει σχεδόν στεγνώσει. Σε μία ώρα θα μας φαίνεται στην αφή στεγνό. Σύμφωνα με τις οδηγίες που είναι πάνω στο κουτάκι, για να το βάψουμε, χρειάζεται να το βάψουμε από πάνω, χρειάζεται να περάσουν 12 ώρες. Εγώ θα αφήσω ένα 3ωρο να περάσει από το πρώτο χέρι Stain Blocker και θα κάνω και δεύτερο χέρι Stain Blocker, ώστε να είναι πιο ασφαλής το επιπλάκι μου και να μην έχω πρόβλημα με το χρώμα που θα βάλω από πάνω. Μετά το δεύτερο χέρι Stain Blocker μπορούμε άνετα να βάψουμε το χρώμα που έχουμε επιλέξει. Με το σφουγγαράκι λίανσης
θα λιάνω την επιφάνεια που έχω βάψει και με το πανάκι με τις μικροίνες θα την καθαρίσω. Αυτό το κάνουμε πάντα ανάμεσα στις στρώσεις που βάφουμε, είτε αστάρι είτε χρώμα κυμολίας. Το κάνουμε γιατί πρέπει μετά από κάθε στρώση και αφού στεγνώσει να καθαρίσουμε την επιφάνεια από τυχόν σκόνες και να την λιάνουμε ελαφρά ώστε να είναι έτοιμη να δεχτεί το επόμενο χέρι που θα βάψουμε. Ξεκίνησα λοιπόν να βάφω τώρα το τραπεζάκι με το χρώμα που έχω επιλέξει και για τους αρχάριους για το πώς μπορούμε να βάψουμε με χρώμα κυμολίας έχω ένα βίντεο πολύ αναλυτικό όπου μπορείτε να μπείτε και να δείτε βήμα-βήμα πώς βάφουμε με χρώμα κυμολίας. Όπως θα ακούσετε και στο βίντεο που σας προτείνω για τους αρχάριους, η πρώτη στρώση χρώματος δεν πρέπει να είναι τέλεια, δεν μας αγχώνει τόσο πολύ. Όταν όμως πρόκειται για επίπεδες επιφάνειες μεγάλες, καλά είναι η κατεύθυνση που έχει το πινέλο μας να είναι προς μία πλευρά. Έτσι θα δημιουργήσουμε μια πιο ομοιόμορφη βάση για την επόμενη στρώση χρώματος. Συνεχίζω με το στόλισμα, εδώ με ένα στένσιλ αυτοκόλλητο, έκανα κάποιες χρυσές λεπτομέρειες. Και εδώ πάνω στο καπάκι έχω κάνει και εδώ τις χρυσές του λεπτομέρειες με ένα στένσιλ μοτίβο. Αυτή τη συμβουλή είχα για σήμερα να σας δώσω, μάλλον αυτές τις δύο συμβουλές είχα να σας δώσω. Ένα για το τρίψιμο, για το πόσο τρίψιμο και αν θέλει τρίψιμο το έπιπλο. Και δεύτερον για το αστάρι, το stain blocker συγκεκριμένα, αν είναι απαραίτητο όταν βάφουμε με κυμολία. Αν σας άρεσε το χρώμα, είναι το Antique Sand της Vintage Paint, ένα πολύ όμορφο γλυκό χρώμα, και το μεταλλικό χρυσό της Vintage Paint. Μπορείτε φυσικά να τα βρείτε στο site μου, το οποίο θα το βρείτε στην περιγραφή, www.rallouvintage.gr. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό που έφτιαξα, ελπίζω να σας ενέπνευσε και λίγο και να σας έλυσε κάποιες απορίες. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο μου, θα τα πούμε μαζί σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!